Ένα πλήρως ηλεκτρικό επιβατικό αεροπλάνο με το όνομα Alice πραγματοποίησε την πρώτη του πτήση την Τρίτη το πρωί στην πολιτεία της Ουάσιγκτον. Το επιβατικό αεροπλάνο δημιουργήθηκε από την Ισραηλοαμερικανική startup Eviation. Εάν η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Αεροπορίας πιστοποιήσει τελικά το μικρό αυτό αεροπλάνο για τη μεταφορά επιβατών, θα μπορούσε να γίνει το πρώτο πλήρως ηλεκτρικό εμπορικό αεροπλάνο. Το ηλεκτρικό αεροσκάφος κατασκευάστηκε για να μεταφέρει 9 επιβάτες και 2 πιλότους και απογειώθηκε από τη Moses Lake της Ουάσιγκτον την Τρίτη το πρωί. Το αεροπλάνο έκανε μια πτήση 8 λεπτών, φτάνοντας στα 3.500 πόδια ύψος, περίπου 1066 μέτρα. Αυτή ήταν η πρώτη δοκιμαστική πτήση. Στόχος όμως της εταιρείας είναι να δείξει ότι αυτά τα ηλεκτρικά αεροπλάνα είναι βιώσιμα ως αεροσκάφη για να εξυπηρετούν άτομα που μετακινούνται συχνά για τη δουλειά τους, πετώντας σε ύψος περίπου 15.000 ποδιών. Το Alice σχεδιάστηκε από μηχανικούς στο Ισραήλ και στην πολιτεία της Ουάσιγκτον. Ο ιδρυτής της Eviation είχε πει πέρυσι σε συνέντευξή του ότι αυτό το αεροπλάνο φέρνει τη νέα εποχή στην αεροπορία και είχε προσθέσει «Έχουμε ένα προϊόν που είναι οικονομικά βιώσιμο, καθώς είναι φθηνό στη λειτουργία και τη συντήρηση και είναι και κοινωνικά βιώσιμο. Είναι ένας τρόπος μεταφοράς που θέλουν οι άνθρωποι». Οι ηλεκτρικοί κινητήρες και οι τεχνολογίες μπαταριών με τα οποία είναι εξοπλισμένο το ηλεκτρικό αεροπλάνο δείχνουν το δρόμο για τη νέα εποχή της αεροπορίας. Βέβαια, ο διευθύνων σύμβουλος της Eviation παραδέχθηκε ότι το πρότυπο μοντέλο που απογειώθηκε την Τρίτη δεν είναι το τελικό μοντέλο που θα παρουσιάσει η εταιρεία αργότερα. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, χρειάζεται να σημειωθεί περαιτέρω πρόοδος στην τεχνολογία μπαταριών. Τον Φεβρουάριο, ο διευθύνων σύμβουλος είχε θέσει ως στόχο την πιστοποίηση ενός μοντέλου παραγωγής του αεροπλάνου προς εξυπηρέτηση επιβατών το 2024. Τη Δευτέρα, ωστόσο, είπε ότι ο στόχος αυτός θα υλοποιηθεί πιθανώς αρκετά αργότερα. Η εταιρεία έχει επίσης αναπτύξει αεροσκάφη για μεταφορά φορτίων. Ο χώρος της ηλεκτρικής αεροπορίας εξελίσσεται όλο και περισσότερο τόσο μέσω startups όσο και μέσω καθιερωμένων αεροπορικών εταιριών. Η NASA έδωσε $253 εκατομμύρια το Σεπτέμβριο του 2021 στην GE Aviation και την Magnix για να φέρουν την τεχνολογία τους στους στόλους των Ηνωμένων Πολιτειών έως το 2035. Οι υποστηρικτές της ηλεκτρικής αεροπορίας προβλέπουν ότι το Alice και άλλα παρόμοια ηλεκτρικά αεροπλάνα θα γίνουν τόσο συνηθισμένα όσο κάθε άλλο μέσο μεταφοράς μέσα στα επόμενα 10 χρόνια.